Εδώ είμαστε. Επιστρέψαμε και υπολείπεται ικανός χρόνος να παρουσιάσω για μια φορά ακόμη, θα είναι η δεύτερη φορά, έναν εκλεκτό συμπολίτη, ένα παιδί κυριολεκτικά, έτσι, νεαρότατο σε ηλικία, δημιουργός και θα τολμήσω να καταθέσω τουλάχιστον την προσωπική μου εκτίμηση, δημιουργός με κεφαλαία. Όχι γιατί κρατώ στα χέρια μου και σας έχουμε ήδη παρουσιάσει εμείς εδώ από την τηλεόραση το πρώτο του πόνημα, το πρώτο του δημιούργημα, ένα μυθιστόρημα με τίτλο «Μόνο τα θηλυκά κουνούπια εκδικούνται». Τα θυμάστε, δεν πέρασε πολύ καιρός. Μέσα από τις εκδόσεις Χάρτινη Πόλη, λοιπόν, ο Άκης ο Παρισιάδης είναι και πάλι στην εκπομπή μας. Είναι στην εκπομπή μας γιατί θα παρουσιάσουμε το βιβλίο στη γενέτειρά του. Στην πόλη που τον μεγάλωσε, που τον γέννησε πρώτα, τον μεγάλωσε και τέλος πάντων από εκεί και πέρα συνήθως τα ανοιχτά μυαλά, όπου γης πατρίς, αυτό ισχύει. Τώρα βρίσκεται και δραστηριοποιείται κυρίως στο Κλεινόν Άστη. Καμιά φορά συνεχίζει ο κανόνας να ανθίσταται, να εμποδίζει τις εξαιρέσεις. Η αδιφάγος Αθήνα να προσελκύει κυρίως το πνεύμα και μετά ψαχνόμαστε εδώ γύρω μας και λέμε ρε εσύ τι γίνεται με την περιφέρεια. Σαν να έχει πέσει πολύ μοναξιά και πολύ απουσία. Νομίζω όμως ότι από μόνη της και η τέχνη είναι ρευασίστρια, εκδικείται και τα πράγματα θα έρθουν τούμπα. Είμαστε κάπου εκεί. Έχουν ήδη ανοίξει οι πύλες της φυγής από το Κλεινόν Άστη προς την περιφέρεια. Φυγόκεντρος είναι η δύναμη τώρα, όχι κεντρομόλος. Πήγαμε αλλού. Λοιπόν, αγαπητέ μου Άκη, καλώς όρισες. Χαίρομαι πολύ που είσαι πάλι εδώ κοντά. Και εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Έχουμε την παρουσίαση του βιβλίου και μάλιστα σε έναν χώρο ο οποίος έχει γράψει τη δική του ιστορία και συνεχίζει να την γράφει εδώ στην Πιερία, στο θέατρο Αυλαία του Κύπριου στην καταγωγή, έναν από τους σημαντικότερους εν ζωή Έλληνες σκηνοθέτες, πανελλήνιας ευέλειας, πανελλήνιου βελληνικούς, τον Ανδρέα τον Μιχαήλ. Ο Ανδρέας ο Μιχαήλ είναι ακόμη στην Αυλαία. Την έχει μεταφέρει βεβαίως. Τώρα βρίσκεται εκεί απέναντι από το 4ο γυμνάσιο και λύκειο, το πάρκο δηλαδή της Κατερίνης, το δημοτικό μας κήπο. Ένα επίσης εξαιρετικό δημιούργημα. Ίσως αυτή η πόλη για τα ελάχιστα που έχει να καφιέται, το πρώτο θα έλεγα, μάλλον πρώτος είναι ο πιερικός της, είναι το δημοτικό πάρκο, ο δημοτικός κήπος της πόλης της Κατερίνης. Λοιπόν, εκεί ακριβώς απέναντι, στην νέα Αυλαία του Ανδρέα του Μιχαήλ, το επικείμενο Σάββατο, μεθαύριο δηλαδή κυριολεκτικά. Την Κυριακή. Την Κυριακή. Α, ναι, την Κυριακή, συγγνώμη, 5 Απριλίου. Στις 7 το βραδάκι, ακόμη πλέον δεν είναι βραδάκι πλέον. 7 η ώρα είμαστε με πολύ φως. Θα παρουσιάσουμε επισήμως στη γενέτειρα πόλη το πρώτο βιβλίο του Άκη Παρισιάδη, «Μόνο τα θηλυκά κουνούπια εκδικούνται». Θα σας δείξω και τη σχετική αφίσα, γιατί νομίζω ότι έτσι εμπλουτίζουμε τα πράγματα. Αυτή είναι η αφίσα, λοιπόν. Να τη βλέπω και εγώ. Έχουμε κάνει κάποιο... Αυτή είναι η αφίσα. Πολύ ωραία. Λοιπόν, θα παρουσιάσουμε ακριβώς αυτό το βιβλίο, το εξαιρετικό βιβλίο του Άκη Παρισιάδη, στις 7 το βραδάκι, στο θέατρο Αυλαία, απέναντι από το 4ο γυμνάσιο λύκειο της πόλης της Κατερίνης, εκεί ψηλά στον δημοτικό της κήπο. Την παρουσίαση, βεβαίως, αφού μας πει κάποια λόγια που θα έχουν να κάνουν με τον τότε μαθητή του, ο Ανδρέας ο Μιχαήλ θα μας πει 2 λόγια για τον Άκη τον Παρισιάδη. Έκανες πολύ καιρό στον Ανδρέα? Όχι, δεν τον γνώρισα από εκεί. Από πού τον γνώρισες? Πήγα να τον πάρω μια συνέντευξη όταν δούλευα σε μια εφημερίδα εδώ. Α, έτσι έγινε. Εγώ νόμιζα ότι πήγες σαν θεατρίνος. Όχι, όχι. Η φιλία μας αναπτύχθηκε αργότερα. Και έτσι. χρόνια όμως τώρα. Μάλιστα. Το γνωρίζεις χρόνια, αλλά όλα ξεκίνησαν από μια απόπειρα συνέντευξης. Πήγες να κάνεις συνέντευξη στον Ανδρέα τον Μιχαήλ. Ακριβώς. Μάλιστα. Και αναπτύχθηκε μια πολύ καλή φιλία. Πολύ ωραία. Λοιπόν, ο Ανδρέας ο Μιχαήλ στην ελόγω
συνέντευξη, στην παρουσίαση, θα μας πει αρχικά 2 λόγια για τον Άκη τον Παρησιάδη. Μετά θα επέλθει ο υποφαινόμενος. Μου το ζήτησε ο Άκης ο Παρησιάδης. Δεν λέω ποτέ όχι στους νέους δημιουργούς. Μα ποτέ. Εξήγησα τους λόγους δημόσια. Από πού κρατάει αυτό. Θα είμαι κι εγώ εκεί. Θα πω αυτό που κατάλαβα μέσα από το βιβλίο που ανέγνωσα. Όχι όλο. Δεν πρόλαβα. Αλλά είναι ήδη αρκετά ικανά τα όσα μελέτησα να προσδιορίσουν προσωπική άποψη. Θα βγω πάλι δημόσια να την καταθέσω. Εδώ θα τολμήσω να πω έτσι επιγραμματικά ότι εκείνο που με ευνηδίασε στη γραφή του Άκη του Παρησιάδη είναι το αληθώς νέο. Αυτό που έρχεται και δεν θυμίζει κάτι μέχρι τώρα. Αυτό έχω να καταθέσω και βεβαίως και κάτι ακόμη που το θεωρώ ακόμη πιο πολύτιμο. Ότι ο νεαρός δείχνει μέσα από το πόνημα ότι κουβαλάει υπερφυσικά, παρά την ηλικία του, κουβαλάει μια αναδεδειγμένη εμπειρία που δεν θυμίζει άνθρωπο αυτής της ηλικίας. Αυτό φαίνεται μέσα από το σύγγραμμα. Και πολλά ακόμη θετικά στοιχεία. Γι' αυτό τόλμησα να πω κάποια στιγμούλα ότι τον Άκη τον Παρησιάδη, συγκρατήστε τον, θα τον συναντήσουμε κάποια στιγμούλα στη διαδρομή μας. Θα τον βρούμε μπροστά μας και θα τον βρούμε θετικά και θα υποχρεωθούμε να το χειροκροτήσουμε με όλη μας την καρδιά. Λοιπόν, τα υπόλοιπα την Κυριακή στο Θέατρο Αυλαία. Ξέρεις ότι εγώ έπαιξα εκεί μέσα. Το γνωρίζω. Ναι. Το γνωρίζεις, Το γνωρίζω. Και μπορώ να πω ότι ένα μέγιστο αποτέλεσμα που έχει να κάνει με την έλλειψη της αγοραφοβίας, το να μην έχω πρόβλημα να εκτίθεμαι δημόσια, συμπληρώθηκε από τη θητεία μου στο Θέατρο Αυλαία. Το χρωστώ στον Ανδρέα του Μιχαήλ. Έτσι. Μπορεί να έγραφα θέατρο, μπορεί να ήμουν εμπλεκόμενος επί δεκαετίες σε όλο αυτό το σύστημα, αλλά το να ανέβω πάνω στη σκηνή για να παίξω, το επιχείρησα ουσιαστικά σε μεγάλη ηλικία μόνο με τον Ανδρέα. Και με βοήθησε πάρα πολύ. Και από τότε βέβαια δεν χάλασε καθόλου η σχέση μου με το θέατρο. Τώρα αυτές τις νύχτες προσπαθούμε να προλάβουμε για να παίξουμε την δεύτερη μέρα του Πάσχα μια δική μας επιθεώρηση με το δικό μας θεατρικό σχήμα εκεί, τέλος πάντων εντελώς ερασιτεχνικό, αλλά τόσο πηγαίο, τόσο γάργαρο, στον Πολιτιστικό Σύλλογο που δραστηριοποιούμε. Λοιπόν, θέλω να μου πεις σε αυτό το μεσοδιάστημα, από τότε που αναδείξαμε το βιβλίο τηλεοπτικά, μέχρι σήμερα, τι έχει προσθεθεί σε σχέση με το βιβλίο. Πώς έχουν εξελιχθεί τα πράγματα. Έχουν εξελιχθεί πάρα πολύ καλά. Έγινε ακόμα πιο αναγνωρίσιμο, τουλάχιστον εδώ στην Πιερία. Και ήδη πηγαίνει για δεύτερη έκδοση. Μάλιστα. Εσύ, αν σου έλεγα σήμερα, εκεί, κάτσε λίγο εδώ να κάνουμε κάτι που θα έπρεπε να είναι, αν θέλεις, να θεωρείται απόλυτα φυσιολογικό. Να ξαναχτενίσουμε το βιβλίο. Θα υπήρχαν σήμερα πράγματα που θα ήθελες να προσθέσεις ή να αφαιρέσεις. Σαφώς. Σαφώς. Μάλιστα. Αυτό δείχνει τον δημιουργό. Δεν ξέρω ποτέ αν ένας δημιουργός είναι ικανοποιημένος με αυτό που φτιάχνει. Τις προάλλες είχαμε εδώ την κυρία Παπαδάκη. Ξέρεις τι μου είπε. Και το κατενόησα γιατί όντως υφίσταται. Μου είπε ότι δεν υπάρχει σελίδα στο βιβλίο μου, στο κάθε βιβλίο μου, και τώρα πλέον που θεωρούμε οι συγγραφεύς των best sellers, δεν υπάρχει σελίδα που να μην την έχω γράψει το λιγότερο 3 φορές. Υπάρχει και σελίδα, και μάλιστα μου την μνημόνευσε, την οποία την έχω γράψει 9 φορές. Και σημειολογώντας, είπαμε ότι όντως είναι το χαρακτηριστικό των μεγάλων δημιουργών. Ανατρέχοντας τις βιογραφίες των μεγάλων ονομάτων, βρίσκουμε αυτόν τον κοινό παρονομαστή. Ότι όλοι είχαν τη μανία να ξαναβλέπουν, να ξαναχτενίζουν, να ξανακοιτάζουν το κείμενο, να το ψάχνουν από την αρχή. Σε όλες τις τέχνες νομίζω υπάρχει αυτό. Και πόσοι γλύπτες δεν έχουν καταστρέψει τα έργα τους, πόσοι ζωγράφοι, μέχρι να φτάσουν στο αποτέλεσμα που θέλανε. Σωστά. Αυτό που θεωρείς εσύ ότι είναι το καλύτερο. Θα πάμε στον υποκειμενισμό τώρα. Βρήκες ότι συνάδει πάντα με την εκτίμηση του κοινού, γιατί εσύ μπορεί να θεωρείς ότι αυτό είναι ένα στοιχείο που πρέπει να εκλείψει
και να είναι ακριβώς εκείνο το στοιχείο που αρέσει στο κοινό. Έχεις βρει τέτοια χαρακτηριστικά που να μην συμφωνείς εσύ το δικό σου γούστο με το γούστο των αναγνωστών? Έχει συμβεί και αυτό. Έχει συμβεί. Έχει συμβεί. Απλά προσπαθώ κι εγώ να μεταποιήσω τη σκέψη μου με τα δικά μου θέλω και να περάσω στο κοινό ότι μπορώ καλύτερα. Το να μην συμφωνεί σε κάτι είναι και αυτό γόνιμο. Σωστά. Πάντως θέλεις να αναδειχθεί το εγώ του δημιουργού, γιατί αυτό είναι που θα υπογράψει στο τέλος, αυτό είναι που θα εκτεθεί. Νομίζω τέχνη και χωρίς κοινό, ξεκινώντας από το εγώ και χωρίς κοινό μετά να το εκθέσεις, δεν υπάρχει. Μάλιστα. Ετοιμάζεις κάτι ακόμη, έτσι. Ναι. Και μάλιστα ως ο Νούπο. Όπου να είναι θα το έχουμε. Στο τέλος του χρόνου, Ναι. αστυνομικό κι αυτό, είναι ο κεντρικός ήρωας, τον κρατάω. Α, πας κάτι για τριλογία και τέτοια, τι ακριβώς? Όχι, έχεις στο όχι. μυαλό? όχι. Πάντως θα κάνεις μία σειρά βιβλίων, έτσι όπως δείχνουν τα πράγματα, με έναν κεντρικό ήρωα. Ναι, τουλάχιστον το δεύτερο ναι. Ναι. Τώρα έχω κι άλλα στο μυαλό μου. Και τι να μην έχεις στο μυαλό σου τώρα? Σε αυτό το μυαλό το τόσο νεανικό και τι να μην έχεις? Έχεις τα πάντα. Εγώ βέβαια θα σου ευχηθώ και σήμερα ό,τι καλύτερο. Θα τρέξει προς το καλύτερο ο καιρός σου. Είναι βέβαιο ότι έτσι θα γίνει και νομίζω ότι όχι μόνο η γενέτειρα, αλλά γενικότερα το Πανελλήνιο κάποια στιγμούλα θα μιλάει για τον Άκη τον Παρισιάδη. Θέλω να σε ρωτήσω το εξής, Άκη. Αυτοί που ήδη διάβασαν το βιβλίο, γιατί κυκλοφόρησε, το πήραν στα χέρια τους, το πλήρωσαν, έτσι. Ήρθανε κοντά, σου είπανε πράγματα? Όντως, μετά την έκδοση του βιβλίου γνώρισα αρκετό κόσμο που δεν ήξερα. Μάλιστα. Και κατάλαβα ότι ουσιαστικά η τέχνη μπορεί να σε κοινωνικοποιήσει παραπάνω. Ειδικά όταν έχεις να προβάλλεις για κάτι. Να σου προσθέσει αναγνωρισιμότητα, κατά κύριο λόγο. Ναι. Έτσι. Όταν εκτίθεσαι δημόσια, καλή ώρα όπως αυτό που κάνουμε εμείς εδώ πολλά χρόνια στη σειρά, εκ των πραγμάτων προσθέτει αναγνωρισιμότητα. Το ζήτημα βέβαια είναι, για εκείνους που είναι, να υπάρχει μια ιστεροφημία όσο γίνεται πιο θετική. Γιατί υπάρχουν και κάποιοι οι οποίοι σου λένε εντάξει, εγώ τώρα θα πω τα δικά μου και από εκεί και πέρα τι με νοιάζει, τι θα πούν οι άλλοι. Καθόλου. Σε ενδιαφέρει αυτό? Σε ενδιαφέρει μετά από κάποιες δεκαετίες? Εσύ βέβαια θα συνεχίσεις να γράφεις, γιατί όσο θα περνάνε τα χρόνια αυτή η ανάγκη θα πολλαπλασιάζεται εντός σου. Σε ενδιαφέρει τελικά να είσαι ένας φάρος, θα τολμήσω να το πω, ένα φως, να καταφεύγουν, να προσφεύγουν κάποιοι άνθρωποι και εκείνοι που θα έχουν την ευτυχία να σε γνωρίζουν προσωπικά να το κάνουν άμεσα, οι άλλοι μέσα από τα βιβλία. Ξέρεις πότε ένιωσα για πρώτη φορά στη ζωή μου τόσο υπέροχα? Όταν ένα βράδυ χτύπησε, τότε δεν υπήρχαν τα κινητά, χτύπησε το τηλέφωνο του σπιτιού μου και στην άλλη άκρη της γραμμής ήταν μια κοπελιά από την Άρτα. Δεν θα το ξεχάσω ποτέ, γιατί δεν μου συνέβη πολλές φορές έκτοτε. Αυτή ήταν η πρώτη φορά. Ήταν μια κοπελιά από την Άρτα, της οποίας βεβαίως έχω έκτοτε το όνομα τεπώνυμο και συναντήθηκα και 2 φορές μαζί της. Έχουμε πολλά χρόνια τώρα να τα πούμε. Η οποία σε πλήρη απελπισία προσπαθούσε να μου πει κάποια πράγματα, τα οποία ήταν μάλλον ασυνάρτητα και περισσότερο δημιούργησαν και εντός μου μια πολλαπλάσια αγωνία, πασχίζοντας να προλάβω κάτι, γιατί φοβόμουν ότι αυτό το κορίτσι με πήρε τηλέφωνο, γιατί βρήκε το τηλέφωνο μέσα από το βιβλίο, από το πρώτο μου βιβλίο, μόνο και μόνο γιατί ήθελε κάπου να κουμπίσει. Δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Και το τι πρόλαβα να πω. Βέβαια, μετά από 2,5 χρόνια έγινε η πρώτη επαφή. Τη γνώρισα από κοντά και κατάλαβα ότι εκείνη η νύχτα ίσως ήταν απόλυτα λυτρωτική, ότι παίχτηκε σωστά το παιχνίδι που τέλος πάντων βρέθηκα κι εγώ μέσα σε αυτό εκ των πραγμάτων. Μου έμεινε γιατί ξέρω πολύ καλά τι σημαίνει να σε γνωρίζει κάποιος μέσα από το δημιουργήμά σου και να απευθύνεται σε σένα. Γιατί εκεί μέσα κάτι βρήκε και θέλει να το χρησιμοποιήσει για να λυτρωθεί. Στη χειρότερη περίπτωση, γιατί στην προσωπική μου αυτή περίπτωση αυτό συνέβη. Πιστεύεις ότι είσαι ήδη σε θέση να δώσεις χαρακτήρα σε ένα έργο, σε ένα δημιούργημά σου, να μπορεί κάποιος αύριο παίρνοντας στα χέρια μία σελίδα σου που δεν έχει από κάτω το όνομα να διαβάσει και να πει εσύ, αυτό είναι μάλλον Άκης Παρισιάδης? Δεν γίνεται αυτός ο σκοπός. Αυτό που με ενδιαφέρει πρώτον είναι να μπορώ να εκφράζω τις δικές μου σκέψεις, τα δικά μου συναισθήματα μέσα από τη γραφή. Εάν αυτό έλθει από μόνο του, είναι σαφώς ότι πολύ καλό βέβαια.
Αλλά δεν το έχω ακόμα στο μυαλό μου. Δεν έχει οριμάσει αυτή η σκέψη. Τι άλλο εκτός από το να διαβάζεις πολύ, γιατί αυτό είναι βέβαιο, να διαβάζεις εννοώ τουλάχιστον λογοτεχνία, χρησιμοποιείς για να εμπλουτίσεις τη σχέση σου με την λογοτεχνία? Τι άλλο κάνεις, τι κάνεις? Στην καθημερινότητά μου. Ναι. Μου αρέσει να περπατάω πολύ. Σου αρέσει να περπατάς πολύ Και την ώρα που έρχεται η περπατάς, σκέψη. σκέφτεσαι. Ωραία. Τα ρωτώ αυτά, Ναι. μήπως και χρειάζονται σε κάποιους επίδοξους. Μας παρακολουθούν αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι μπορεί να έχουν κάτι στο σιρτάρι και να τους λείπει απλώς η τόλμη να εκτεθούν δημόσια, γιατί αυτό είναι το βασικό χαρακτηριστικό του δημιουργού. Όχι να γράφει, αλλά να εκτίθεται δημόσια. Αυτό που ήδη έχεις κάνει εσύ. Άλλο κάτι? Πολλές συζητήσεις. Πολλές κουβέντες. Τις τολμάς, μπαίνεις, είσαι ενεργητικός στη συζήτηση ή κάθεσαι και τους ακούς περισσότερο? Όχι, θέλω πρώτα να ακούω και μετά να. Και μετά να λες τα δικά σου. ενεργώ. Μάλιστα. Πού πιστεύεις ότι μπορεί να φτάσει αυτό? Το θέτω με άλλη μορφή τώρα το ερώτημα. Αυτή η σχέση σου με το συγγραφή, πού θέλεις να φτάσει? Πού φαντάζεσαι ότι θα φτάσει? Πιστεύεις ότι όπως και να εξελιχθούν τα πράγματα θα έχεις την τύχη τουλάχιστον ανατακτά διαστήματα να εκδίδεις ένα βιβλίο? Αυτό προφανώς το έχεις σαν πόθο, έτσι? Το έχω, ναι, και μέχρι στιγμής συμβαίνει, ευτυχώς. Ναι. Πιστεύεις, ελπίζεις, προσδοκάς ότι η σχέση σου κάποια στιγμή θα γίνει ευρωπαϊκού τύπου, δηλαδή εννοώ ότι θα σε δούνε επιτέλους στην Ελλάδα όπως θα έπρεπε να βλέπουμε το λογοτέχνη, τον συγγραφέα προκειμένου, όπως τους βλέπουν στο εξωτερικό? Θα είναι κατά τι επαγγελματικό? Γιατί σήμερα δεν μπορεί να πει κάποιος ότι εγώ, ξέρεις, έχω αυτό το επάγγελμα. Δεν υπάρχει σαν επάγγελμα. Βέβαια στην εφορία δηλώνεται. Ναι. Έτσι. Αλλά επί της ουσίας δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει ο σεβασμός απέναντι σε αυτό σαν επάγγελμα. Και ίσως αυτό να το σώζει κιόλας. Θα δούμε τώρα πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα. Γιατί και εκεί όπου γίνεται απόλυτα επαγγελματικά και τίποτε περισσότερο, και εκεί πλέον υπάρχει σχέση του καταναλωτή και όχι του αναγνώστη. Με τον δημιουργό εννοείται. Έτσι. Θεωρήσω ότι υπάρχει πολύς χρόνος μπροστά για να πεις πολλά πράγματα. Πού αλλού θέλεις να παρουσιάσεις το βιβλίο, τώρα που θα κάνουμε την αρχή? Ήταν να το παρουσιάσω στην Αθήνα πρώτα, Ναι. αλλά προτίμησα στην Κατερίνη. Καλά έκανες. Επειδή ήταν η Γενέτειρα εφετηρία πόλη, μου ναι. από εδώ. Εδώ είναι γνωστοί που με ξέρουν χρόνια ή που γνώρισα τώρα μετά την έκδοση του βιβλίου. Σαφώς θα λείπουν μερικοί που θα ήθελα να είναι επειδή είναι μακριά. Ναι. Αλλά η σκέψη τους. Πάντως τώρα δημόσια θα το κάνω, αμέπως αμέργων. Η νεοσύστατη Ένωση Συγγραφέων Πιερίες θα είναι εκεί, θα ήδη απευθύνω προσκλητήριο αυτή τη στιγμή από εδώ. Είμαστε έτοιμοι εμείς για εκλογές. Ξεκινήσει επιτέλους να υφίσταται αυτός ο φορέας. Νομίζω ότι είναι πολύ σήμαντος. Άργησε βεβαίως κάπως, αλλά κάλλιο αργά παρά ποτέ. Θα έρθουμε στα πράγματα, θα συμπληρώσουμε, θα εμπλουτίσουμε πολλά κενά στον πολιτισμό του τόπου και όχι μόνο εδώ. Έχουμε πράγματα στο μυαλό μας. Θα γίνει μια διοίκηση, πιστεύω, η αξιότερη και νομίζω ότι σήμερα είναι μια καλή ευκαιρία να κοιτάξω προς τους συναδέλφους, προς τους ομοψύχους, προς τους συνδημιουργούς και να πω να ετοιμάζεστε. Συμφωνήθηκε ήδη αμέσως μετά το Πάσχα να έχουμε τη Γενική Συνέλευση, την πρώτη, και να έχουμε εκλογές. Να είστε έτοιμοι, έτσι. Σε ό,τι έχει να κάνει με τα τυπολατρικά, είναι όλα έτοιμα και πάμε κατευθείαν για εκλογές. Έτοιμοι. Τουλάχιστον προσωπικά δηλώνω παρόν σε αυτή την προσπάθεια. Θα μας βοηθήσει πολύ εκ των πραγμάτων. Όλοι είμαστε απαραίτητοι και πιστεύω ότι και εκεί, τουλάχιστον σε ό,τι με αφορά προσωπικά, θα υπερθεματίσω της αξίας του να έχουμε περισσότερο νέους δημιουργούς, γιατί το κάθε τι νέο εκ των πραγμάτων είναι πιο αποφασιστικό, πιο ανατρεπτικό και να έρθετε να αναλάβετε ρόλους. Νομίζω ότι είναι χρέος να γεμίσουμε τον πολιτισμό με πολύτιμα στοιχεία, γιατί εκεί υπάρχει πρόβλημα και δεν μπορεί να αφορίζουμε μόνο συνεχώς και να μιλάμε για τα κακό κείμενα και να τα καταγγέλουμε. Πρέπει κάποια στιγμή να αναλάβουμε προσωπική δράση. Οπότε το προσκλητήριο έτσι κι αλλιώς ισχύει. Λοιπόν, δεν απομένει άλλος χρόνος. Είσαι και τύπος λίγο μίλητος σε ό,τι έχει να κάνει με τα λόγια, γιατί φαντάζομαι έχεις βρει το δρόμο σου, τα γράφεις σε κείμενο, οπότε δεν τα λες μιλώντας. Λοιπόν, την Κυριακή που επίκειται, 5 του Απρίλη, στις 7
το βραδάκι, τέλος πάντων, ας το πούμε ακόμη έτσι, στο νέο χώρο της Αυλαίας, του Ανδρέα του Μιχαήλ. Επαναλαμβάνω, στο δρόμο που υπάρχει η Μητρόπολης, αυτός είναι ο δρόμος, απέναντι ακριβώς από το πάρκο. Η οδός λέγεται Μητροπόλεως και Σμύρνης 10. Η Μητροπόλεως είναι ο κεντρικός δρόμος που περνάει ανατολικά από το πάρκο και η Σμύρνης είναι το δρομάκι στο οποίο πρέπει να μπούμε περίπου 10 μέτρα για να βρούμε την Αυλαία. Ένας πολύ ζεστός χώρος, πρόλαβα και τον επισκέφθηκα. Εκεί μέσα λοιπόν, έχοντας έτσι και πολλά θεατρικά στοιχεία προφανώς, θα παρουσιάσουμε για πρώτη φορά στην πόλη της Κατερίνης, στην πόλη που γέννησε τον Άκη τον Παρισιάδη, το πρώτο του βιβλίο. Μόνο τα θηλυκά κουνούπια εκδικούνται. Ένα αστυνομικό μυθιστόρημα, από εκείνα δηλαδή που ενώ κάποιοι έγραψαν πριν από κάποιες δεκαετίες ιστορία στο αστυνομικό μυθιστόρημα στην Ελλάδα, ξαφνικά έχω την εντύπωση ότι έχει οπισθοχωρήσει. Έρχεται λοιπόν ο Άκης ο Παρισιάδης και ελπίζω, θεωρώ ότι υπάρχουν τα ειχέγγυα, τα πραγματικά στοιχεία, οι δυνατότητες να αναδείξουμε και πάλι έναν μυθιστοριογράφο στο αστυνομικό μυθιστόρημα. Υπάρχουν οι αναγνώστες και μάλιστα πολύ περισσότεροι από όσο ποτέ. Να πω και κάτι τελευταίο. Να πεις και κάτι τελευταίο, φίλε μου. Ευχαριστήσω πολύ τον Ανδρέα Μιχαήλ που παραχώρησε το χώρο. Εσένα που την πρώτη στιγμή στάθηκες αρρωγός σε ό,τι σου ζήτησα. Και τα μέσα της Πιερίας θα ήθελα να ευχαριστήσω. Και ειδικά τα ιστολόγια που όποια δημοσίευση έχω στείλει την αναρτούν. Και τελευταίο, αλλά όχι έσχατα, αφήνω τον εκδοτικό μου οίκο που από την πρώτη στιγμή μου έδειξε πραγματικά εμπιστοσύνη. Τη χάρτινη πόλη. Τη χάρτινη πόλη. Λοιπόν, ευχόμαστε από καρδιάς στον Άκη τον Παρισιάδη ότι καλύτερο. Εμείς θα είμαστε την Κυριακή εκεί. Όσοι θέλετε, ελάτε από κοντά να περάσουμε ένα όμορφο, θα έλεγα, μέχρι υπέροχο βράδυ. Αγαπητέ μου Άκη, σου εύχομαι από καρδιάς ό,τι καλύτερο. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά, τα λέμε σύντομα. Λοιπόν, πάμε για τις οποίες διαφημίσεις θα παρακαλέσω πολύ. Επιστρέφουμε. Υπολείπεται ένα 15 λεπτό περίπου. Θα το κλείσουμε δείχνοντας κάποιες εικόνες για ζητήματα που στο κάτω-κάτω μπορεί να μην τα συμφωνήσαμε μεταξύ μας, αλλά έχουμε τη μανία να τα διαχειριζόμαστε. Διαφημίσεις και επιστρέφουμε.